τον Γιάννη τον Παπαδόπουλο, καθηγητή στο ΤΕΙ Θεσσαλίας, στο τμήμα σχεδιασμού και τεχνολογίας ξύλου και επίπλου, να επανέλθουμε στο κομμάτι που αφορά αυτό καθε αυτό τον έθικο και την υλοποίησή του μέχρι στιγμής, να δούμε κάποια από τα πρώτα αποτελέσματα που έχουν προκύψει από τις έρευνες που έχουμε κάνει και θα μας αναπτύξει την έρευνα αγοράς για την κοινωνική οικονομία και επιχειρηματικότητα στις ορεινές περιοχές του Δήμου Πύλης. Για να έχεις το λόγο. Ευχαριστώ, Μάρη. Γεια σας και πάλι. Βέβαια, όλα αυτά τα οποία πάρα πολύ καλά και ωραία και μας βομβάρουν και ο Γιώργος Λαός, ο συνάδελφος, είναι πραγματικά κάποια τα οποία μπορεί να αποτελέσουν ευκαιρίες πραγματικές για να αναδειχθεί αυτό το κομμάτι το οποίο λέμε κοινωνική επιχειρηματικότητα, όπως και οι συνάδελφοι του δεύτερου μέρους κυρίως, οι οποίοι θα μας πούν και για τα τρόφιμα και για την κτηνοτροφία και οτιδήποτε τέλος πάντων έχει και μπορεί να αξιοποιήσει αυτή τη συγκεκριμένη περιοχή σαν τα λογιστικά πλεονεκτήματα για να δούμε τι μπορούμε να καταφέρουμε. Τι μπορούμε να καταφέρουμε, σας δείχνω ένα ολόγραμμα που κάποιοι μπορεί να το έχετε ξαναδεί βέβαια. Είναι το ολόγραμμα για τους Κινέζους, όπου με δύο σύμβολα αναπαριστούν τη λέξη κρίση, οικονομική κρίση. Η οικονομική κρίση στο αριστερό, το οποίο παρουσιάζουν τον κίνδυνο, και δεξιά που παρουσιάζουν τις ευκαιρίες. Δύσκολο ολόγραμμα, ανακατεμένο, μπερδεμένο, ίσως αυτό πρέπει να φανερώνει ίσως και τον λόγο που οι ευκαιρίες είναι καλά κρυμμένες πίσω από διάφορα φαινόμενα, πίσω από διάφορες προκλήσεις, τις οποίες ίσως δεν μπορούμε να τις δούμε εύκολα. Αν όμως τις εντοπίσουμε, είναι πραγματικά στο χέρι μας να τις δούμε και να τις αξιοποιήσουμε. Και πάμε να δούμε μήπως η κοινωνική επιχειρηματικότητα, που ουσιαστικά θα ασχοληθούμε σήμερα και όλο αυτό το χρονικό διάστημα στη συνέχεια, μήπως μπορούν πραγματικά να αποτελέσουν σημαντικές ευκαιρίες για να αξιοποιήσουμε αυτά τα οποία θέλουμε. Όμως πάμε να βάλουμε τα πράγματα σε μια τάξη και να πούμε τι είναι η κοινωνική επιχειρηματικότητα. Καταρχήν, ένας γενικός ορισμός θα μπορούσε να πούμε ότι είναι ο οργανισμός ο οποίος καθοδηγείται από ανθρώπους οι οποίοι συνεργάζονται πραγματικά μεταξύ τους και ψάχνουν να βρουν κοινωνικούς τρόπους, μάλλον καινοτόμους τρόπους, για να επιφέρουν αλλαγές στην κοινωνία μας σήμερα. Το τι θέλουμε να αλλάξουμε, το τι θέλει να γίνει ο τόπος μας, τι θέλει να γίνει ο κόσμος ολόκληρος και ο ρόλος που εμείς όλοι μπορούμε να έχουμε μια συμμετοχή σε αυτό το γίγνεσθε, στο περιβάλλον, εξαρτάται από εμάς, όσο και αν δεν πιστεύουμε στις δυνάμεις μας. Πραγματικά υπάρχουν πάρα πολύ σημαντικές προκλήσεις στο κομμάτι αυτό. Πάμε να δούμε λίγο τον επίσημο ορισμό της κοινωνικής οικονομίας, όπου ουσιαστικά είναι ένα σύνολο από οικονομικές, επιχειρηματικές, παραγωγικές ή κοινωνικές δραστηριότητες, οι οποίες μπορούν να αναλυφθούν μέσα είτε από νομικά πρόσωπα, είτε μέσα από ενώσεις προσώπων, φυσικών προσώπων, όπου η επιδίωξη είναι το συλλογικό όφελος και η εξυπηρέτηση των γενικότερων κοινωνικών συμφερόντων. Είπαν και εκλεπτοί προσκεκλημένοι μας και οι ομιλητές και που χαιρέτησαν στην αρχή, ότι έχουμε περάσει, νομίζω ο κ. Σιμωρέλης, σε ένα άλλο μοντέλο, όπου πλέον δεν στοχεύουμε στην ατομική επιχειρηματικότητα, αλλά το όφελος μπορεί να προκύψει μέσα από συλλογικές δράσεις και να πάμε σε ένα άλλο μοντέλο επιχειρηματικότητας. Υπάρχει ο φορέας της κοινωνικής οικονομίας, η οποία λέγεται κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση, η οποία λειτουργεί με κάποιες δομές, με κάποιους τρόπους. Μέσα στις διαφάνειες υπάρχουν και τα διάφορα link. Εδώ δυστυχώς δεν έχουμε αυτή τη στιγμή σύνδεση στο ίντερνετ, αλλά μπορείτε πραγματικά μέσα αυτά τα link κάποιος που θέλει περισσότερες πληροφορίες να τις βρει και να το ψάξει το θέμα πολύ περισσότερο. Είπε και ο κ. Στρίγας στην αρχή, στην Ευρώπη ο τομέας της κοινωνικής επιχειρηματικότητας στηρίζεται και ενισχύεται σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. 11 εκατομμύρια εργαζόμενοι, 6% της συνολικής απασχόλησης. Στη Γαλλία, 10% του ΑΕΠ είναι κοινωνική επιχειρηματικότητα. 12% της απασχόλησης χρησιμοποιούνται κάτω από φορείς κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Μεγάλη Βρετανία, 68.000 κοινωνικές επιχειρήσεις. Συμβάλλουν με 24 δις λίρες, γύρω στα 30 δις ευρώ, και απασχολούν 800.000 εργαζόμενους. Η Ισπανία, μια από τις μεγαλύτερες κοινωνικές επιχειρήσεις, μία μόνο, απασχολεί 83.000 άτομα. Δεν μιλάμε για νούμερα ατομικές επιχειρήσεις, 2, 3, 5, 10 άτομα, 83.000 άτομα, τα οποία μόνο αυτή είχε κύκλο εργασιών 14 δις το 2011. Φανταστείτε πού αυτό το πράγμα μπορεί να φτάσει και ίσως να αποτελεί έναν γίγαντα στο κομμάτι της απασχόλησης και στις λύσεις του προβλήματος της ανεργίας. Αλλά το τι είναι το κοινωνικό επιχειρήν είχε γίνει
Μια πολύ καλή εκπομπή του Φεβρουάριο της χρονιάς που πέρασε, όπου μέσα σε μια μισή ώρα περίπου αναλύθηκε το θέμα σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και έχω να σας δείξω ένα πολύ μικρό απόσπασμα από αυτήν την συζήτηση, η οποία ήταν πάρα πολύ καλή. Επιχειρηματικότητας προς κοινωνική επιμέρεια. Ένα βίντεο παραγωγής του δικού σας οργανισμού που με απλό τρόπο δίνει την ιδέα της κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Το ονόμασα με τους συνεργάτες μου ένα παραμύθι για μεγάλους, αλλά είναι ένα πραγματικό παραμύθι. Για να δούμε λοιπόν τι είναι αυτή η κοινωνική επιχειρηματικότητα. Άρχισε με έναν άνθρωπο που είχε μια ιδέα, ότι τα προβλήματα του κόσμου δεν θα μπορούσαν να λυθούν από εκείνους που τα προκάλεσαν, γιατί παρέμεναν καθυλωμένοι στον παλιό τρόπο σκέψης. Ήξεραν πώς να κάνουν τα συστήματα πιο απλά, πιο βολικά και πιο αποτελεσματικά. Αλλά δεν ήξεραν πώς να αξιοποιήσουν αυτά τα ίδια συστήματα για να βοηθήσουν τους ανθρώπους τους οποίους είχαν βλάψει. Ή πώς να διασώσουν το περιβάλλον που είχαν καταστρέψει. Έτσι λοιπόν αυτός ο άνθρωπος που λέγαμε είχε μια ιδέα. Ποια ήταν? Ότι το μόνο που χρειάζεται για να σωθεί ο κόσμος είναι ένας άνθρωπος που αναγνωρίζει το πρόβλημα. Ή ακόμη καλύτερα, ένας άνθρωπος που αναγνωρίζει το πρόβλημα και βρίσκει τη λύση. Ή ακόμη καλύτερα, ένας άνθρωπος που μπορεί να διατυπώσει τη λύση που έχει βρει με τόσο πάθος και τόση ευφυΐα, που οι παλιοί θα αναγκαστούν να τον προσέξουν και να κινητοποιηθούν. Αρκετά σύντομα, αυτός ο άνθρωπος, ο κοινωνικός επιχειρηματίας, έχει επιλύσει το πρόβλημα που απασχολεί την κοινότητά του, αλλά ταυτοχρόνως έχει βρει ένα νέο τρόπο προσέγγισης του προβλήματος, ένα νέο σύστημα επίλυσης του οπουδήποτε στον κόσμο. Τι θα μπορούσε να είναι ακόμη καλύτερο από αυτό, αναρωτήθηκε ο άνθρωπός μας. Ίδρυσε λοιπόν το ΑΣΟΚΑ, εμάς, την οργάνωση που θα έβρισκε αυτούς τους επιχειρηματίες, θα τους έκανε εταίρους του και θα τους παρήχε την υποστήριξη που χρειάζονται για να πετύχουν. Αυτό έγινε το 1980. Την πρώτη δεκαετία μας πιστεύαμε ότι το πιο σπουδαίο πράγμα στον κόσμο είναι μια σπουδαία ιδέα στη διάθεση ενός επιχειρηματία πρώτης τάξεως. Κι όμως μπορεί να είναι ακόμη καλύτερα, σκεφτήκαμε. Καθώς πολλαπλασιάζονταν οι συνεργάτες μας, μάθαμε ότι υπάρχει κάτι σπουδαιότερο από εκείνον τον ένα επιχειρηματία πρώτης τάξεως. Και αυτό ήταν το δίκτυο πολλών επιχειρηματιών που συνεργάζονται, ανακαλύπτουν νέους τρόπους και αλλάζουν τον τρόπο που σκέφτονται. Γιατί να αρκεστεί κανείς σε μια ομάδα επιχειρηματιών όταν μπορείς να έχεις έναν ολόκληρο κόσμο επιχειρηματιών? Έναν κόσμο στον οποίο ο κάθε άνθρωπος, η κάθε επιχείρηση και η κάθε οργάνωση δεσμεύεται να εντοπίσει τις προκλήσεις του κόσμου μας και να τις αντιμετωπίσει έως όπου αυτές να μην υπάρχουν πια. Πάει πολύς καιρός που μόνο μια μικρή ελίτ μπορούσε να επιφέρει αλλαγές. Όλοι μας μπορούμε να γίνουμε εκείνοι που θα αλλάξουν τα πράγματα. Είναι ό,τι πιο δυνατό υπάρχει στη ζωή. Έτσι, πάνω από τους εταίρους και τα δίκτυα, εγκαινιάσαμε νέες πρωτοβουλίες για να δώσουμε την ευκαιρία στον καθένα να φέρει την αλλαγή. Οικονομικές υπηρεσίες, ώστε κάθε πολίτης που έχει μια ιδέα να βάλουν μπροστά το δικό τους εγχείρημα. Επιχειρηματικές συνεργασίες, ώστε οι επιχειρήσεις να θέσουν τη δύναμή τους στην υπηρεσία του γενικού καλού. Διαγωνισμούς μέσω διαδικτύου, ώστε όλοι να μπορούν να προσφέρουν τις λύσεις που έχουν σκεφτεί ή να βελτιώσουν ιδέες άλλων ανθρώπων. Ανάπτυξη της νεανικής δράσης, ώστε οι νέοι να μην χρειάζεται να περιμένουν για να φέρουν την αλλαγή. Έχουμε επιλέξει περίπου 3.000 κορυφαίους κοινωνικούς επιχειρηματίες ως εταίρους μας, αλλά ανυπομονούμε για τη μέρα που θα γίνουν 3 εκατομμύρια. 3 δισεκατομμύρια. Καλά, μπορεί να παραείνε πολύ τόση, αλλά μας αρέσει να έχουμε μεγάλες ιδέες. Δεν είναι μόνο μεγάλη και σπουδαία ιδέα, αλλά και πραγματικά μια ιδέα που εμπνέει τον καθένα μας. Όποιους νιώθουν ότι είναι αποκλεισμένοι από τα πράγματα, ξέρετε, η λέξη σύστημα επανέρχεται σε όλους τους τομείς δράσης του κόσμου μας, να νιώθεις ότι μπορείς, ίσως μπορείς τέλος πάντων, να έχεις μια ιδέα στην οποία πιστεύεις ότι μπορεί αυτή η ιδέα να γίνει ακουστή και να δώσει ελπίδα σε μια ολόκληρη κοινότητα, ίσως και στον κόσμο ολόκληρο. Είπαμε, οι ιδέες πρέπει να είναι μεγάλες. Και... Ωραία, σταματάμε εδώ. Νομίζω εδώ όσοι βρισκόμαστε να έχουμε πιάσει το νόημα το τι είναι η κοινωνική επιχειρηματικότητα, το πώς μπορεί να αξιοποιηθεί πραγματικά μία ιδέα και μία ιδέα την οποία δεν χρειάζεται να αξιοποιηθεί αποκλειστικά και μόνο από αυτόν την έχει την ιδέα, αλλά μπορεί αυτή η ιδέα να απλωθεί, να γιγαντωθεί και τα ωφέλη να είναι πολλαπλάσια στο κομμάτι αυτό. Αυτό που βέβαια που χρειάζεται είναι να πιστέψεις στην ιδέα, να έχεις πάθος αυτό που θα ακολουθήσεις και φυσικά να ξεφύγουμε από την οτροπία την οποία πολλές φορές
τη συναντάμε σε πολύ μεγάλο βαθμό στη χώρα μας και σε κάποιες περιοχές, αυτό της νοοτροπίας, αν δεν ωφεληθώ εγώ, ή αν ωφεληθώ εγώ, να βάλω και τρικλοποδιά στο γείτονα, γι' αυτό που λέμε πολλές φορές, να ψοφήσει η κατσίκα του γείτονα, προκειμένου να μην δώσει στον άλλον να πηγαίνει καλά. Αν ξεφύγουμε από αυτήν την νοοτροπία, θα τα πούμε βέβαια και στα σεμινάρια τα οποία θα γίνουν, πραγματικά έχουμε να πετύχουμε πάρα πολλά πράγματα. Σας δείχνω επίσης μια φωτογραφία όπου βλέπεις τα ψαράκια επιπλέον και αναφέρει κάτι, το οποίο λέει ότι αν θέλεις κάτι που δεν το είχες ποτέ, τότε πρέπει να κάνεις κάτι που δεν έκανες ποτέ. Προκειμένου πραγματικά να μην μυρολατρούμε, να μην βρισκόμαστε σε μια περίοδο η οποία έχουμε πάρα πολλά προβλήματα. Ο καθένας άλλος μεγαλύτερα, άλλος μικρότερα. Αν όμως θέλουμε να βγούμε από αυτά τα διέξοδα, κάτι πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Βασική επιδίωξη του ερευνητικού προγράμματος, όπως πολύ καλά τα είπε ο κ. Στρίγκας, είναι να βοηθήσουμε και να συμβάλλουμε έστω και ελάχιστα στην τόνωση και την ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας σε αυτή την πανέμορφη περιοχή, που όσοι την έχουμε ζήσει και έχουμε πραγματικά περάσει πολύ χρόνο εδώ πέρα, είναι ένα κομμάτι της καρδιάς μας πραγματικά. Ερωτήματα που θα κοιτάξουμε να απαντήσουμε είναι ποιες είναι οι απόψεις των πολιτών, οι πρώτες απόψεις των πολιτών σε σχέση με την κοινωνική οικονομία και κοινωνική επιχειρηματικότητα, ποιοι είναι οι παράγοντες αυτοί που μπορούν να βοηθήσουν στο να υπάρχει αυτή η ανάπτυξη και πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτή η ανάπτυξη. Ξεκινήσαμε, όπως είπαμε, με κάποια ερωτηματολόγια, ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο στο οποίο πραγματικά μας δίνει πολύ καλά αποτελέσματα. Κάναμε ένα πολύ ειδικό ερωτηματολόγιο. Συγκεντρώθηκε από ειδικούς επιστήμονες και στελέχη του Δήμου Πύλης με προσωπικές συνεντεύξεις. Εδώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ πραγματικά και τον Χρήστο τον Άκο και την Βάνα την Βαγιονά και την Τίνα την Μπέκο και όσοι άλλοι πραγματικά πήγαν από χωριό σε χωριό και βέβαια είναι κάτι το οποίο δεν σταμάτησε ακόμα. Το συνεχίζουμε γιατί όσο περισσότερες πληροφορίες έχουμε, τόσο καλύτερα αποτελέσματα θα έχουμε και τόσο μπορούμε πραγματικά να εστιαστούμε στα αποτελέσματα αυτά για να προτείνουν οι ειδικοί λύσεις στο κομμάτι αυτό. Προς το παρόν έχουμε ένα σύνολο 66 ερωτηματολογίων, Απρίλιος έως Μάιος, η οποία συνεχίζεται και κάνουμε τη συγκεκριμένη επεξεργασία. Όπως προείπα, θέλουμε να βρούμε τη γνώση. Τη γνώση για την κοινωνική επιχειρηματικότητα των κατοίκων και των επιχειρηματιών της περιοχής, να αξιολογήσουμε τους παράγοντες που μπορούν να αναπτυχθεί αυτή η επιχειρηματικότητα, να δούμε το πλαίσιο και να δούμε σε ποιο είναι το προφίλ αυτών των ανθρώπων, αυτών των επιχειρηματιών. Καταρχήν, όπως ήταν λίγο πολύ αναμενόμενο, η γνώση όρων κοινωνικής επιχειρηματικότητας δεν είναι γνωστή σε περισσότερους από τους μισθούς ερωτηθέντες στη συγκεκριμένη περιοχή. Ο όρος που εκφράζει καλύτερα το πώς αντιλαμβάνεται ο καθένας κάτοικος, κυρίως του Δήμου Πύλης, είναι ότι κυρίως η επιχειρηματικότητα, ποια είναι η κοινωνική επιχειρηματικότητα, είναι μια επιχείρηση στην οποία δουλεύουν οι εργαζόμενοι, πληρώνονται από αυτή και ένα μέρος από τα κέρδη πηγαίνουν στο ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Ή για κάποιους άλλους, δεύτερη σημαντικότερη απάντηση, είναι η δράση η οποία συμβάλλει στην επίλυση καθημερινών κοινωνικών προβλημάτων τα οποία μας αφορούν άμεσα ή έμεσα. Ο βαθμός ενημέρωσης όμως πάνω στο κομμάτι αυτό βλέπουμε οι 6 στους 10, οι 2 στους 3 μάλλον, να μην είναι καθόλου ή να είναι υλικώς ενημερωμένοι. Γενικότερα υπάρχει έλλειμμα πληροφόρησης, αν και το διαδίκτυο γενικότερα και οι φορείς και οτιδήποτε και ο Δήμος μπορούν πραγματικά να δώσουν αυτή την πληροφορία, αλλά ίσως οι πολίτες μπλεγμένοι από την πληθώρα των πληροφοριών χάνουν ίσως και την ουσία. Και μάλιστα αυτοί που φαίνονται να είναι ενημερωμένοι 3 στους 10, φαίνεται κάποιοι να ενημερώθηκαν από την ημέρα συλλογής των ερωτηματολογίων, δεν είναι εδώ και ο Στράκος, σήμερα για πρώτη φορά 1 στους 5 ενημερώθηκε μέσα από αυτή την έρευνα και όλο αυτό το οποίο γίνεται θέλουν να αναταράξουν λίγο τα νερά, να κάνουν τον κόσμο να σκεφτεί και λίγο διαφορετικά, να δει ότι κοίταξε να δεις και εδώ υπάρχει μια ελπίδα, υπάρχει μια ιδέα που πραγματικά μπορώ να την αξιοποιήσω. Και φυσικά οι τοπικοί και οι περιφερειακοί φορείς παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στο κομμάτι αυτό. Όπως φυσικά, αν κάποιος ρωτούσαμε ποιο είναι το θεσμικό πλαίσιο για την κοινωνική οικονομία κλπ., οι 9 στους 10 δεν είναι κάτι το οποίο το γνωρίζουν. Όπως επίσης και τον όρο τι είναι κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις, άρα πάμε να πληροφορήσουμε τον κόσμο και τους πολίτες πάνω στο κομμάτι αυτό. Εδώ ο κόσμος ζητάει γενικότερα συνδυασμό
δημόσιας και ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Οι 7 στους 10 λένε ότι αυτή η κοινωνική οικονομία, η κοινωνική επιχειρηματικότητα μπορεί να υποστηριχθεί με αυτή τη συγκεκριμένη σύμπραξη. Δεν είναι τόσο αισιόδοξοι, και βέβαια δεν μπορεί να είναι κάποιος αισιόδοξος αν δεν γνωρίζει κάτι καλά, αλλά πιστεύουν ότι μέσα στην επόμενη πενταετία ενδεχομένως είναι κάτι το οποίο μπορεί να εδραιωθεί και ίσως να μην ξέρουν αυτό το οποίο είπαμε προηγουμένως, το τι γίνεται στην Αγγλία, το τι γίνεται στη Γαλλία, τι γίνεται στην Ισπανία. Και αν όμως δουν καλές πρακτικές, τότε πραγματικά η πενταετία αυτή μπορεί να έρθει ακόμα και μέσα στο 2016 ή μέσα στην επόμενη χρονιά του 2017. Πάμε να δούμε ποιοι είναι αυτοί οι παράγοντες που μπορούν πραγματικά να αναπτύξουν την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Και εδώ υπάρχουν και δραστηριοποιούνται σε πολύ μεγάλο βαθμό αγροτικοί συνεταιρισμοί, πολιτιστικές οργανώσεις, σύλλογοι γυναικών, ανθρωπιστικές οργανώσεις, οθελοντικές οργανώσεις, και όλοι αυτοί μπορούν πραγματικά να συμβάλλουν και να αξιοποιήσουν τέτοιες δράσεις κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Η βαρύτητα, όπως τουλάχιστον λένε οι κάτοικοι της περιοχής, θα πρέπει να δοθεί στους νέους και στους ανέργους. Βέβαια, να μην ξεχνάμε ότι η ανεργία στους νέους ξεπερνάει το 55% και πραγματικά αποτελεί ίσως το μεγαλύτερο πλήγμα και το μεγαλύτερο πρόβλημα, το οποίο μετά την κρίση πιστεύουμε όλο αυτό το πράγμα να αρχίσει να μειώνεται και ήδη έχουμε μείωση των δικτών της γενικής της ανεργίας από το 26,5% που είχαμε να έχει φτάσει στο 24% και ας βλέπουμε τα πράγματα λίγο πιο αισιόδοξα να κατέβουμε ακόμα περισσότερο. Οι κοινωνικές επιχειρήσεις αρχίζει λίγο να δουλεύει και μέσα από αυτά τα ερωτηματολόγια ο κόσμος αρχίζει να προβληματίζεται ότι οι 9 στους 10, ή μάλλον 95% λένε ότι αυτές οι κοινωνικές επιχειρήσεις μπορούν πραγματικά να συμβάλλουν στην αντιμετώπιση των προβλημάτων. Άρα, αν αυτό το πράγμα το βλέπεις ότι είναι κάτι θετικό, αρχίζεις να το υιοθετείς σιγά σιγά και εσύ. Το πώς θα συμμετείχαν σε αυτό, πραγματικά έτσι μια πρώτη άποψη, οι μισοί τουλάχιστον λένε ότι ναι, θα ήθελα να μπω σε κάτι τέτοιο, και κάποιοι εκφράζουν το ίσως, οι 4 στους 10, αλλά όταν ενημερωθούν ακόμα περισσότερο, πιστεύω όλο αυτό το άσπρο θα γυρίσει πιο πολύ στο γαλάζιο, μπλε γαλάζιο. Οι παράγοντες, αυτό που θέλουμε να ενισχυθούν πιο πολύ είναι να δημιουργηθούν θέσεις απασχόλησης και μείωση φυσικά της ενεργείας, να υπάρχει ενίσχυση του εισοδήματος, να κινητοποιηθούν οι τοπικοί πόροι και το ανθρώπινο δυναμικό, αλλά και αυτό που λέμε προστασία του περιβάλλοντος. Και δεν είναι τυχαίο, ή μάλλον στην αρχή μπορεί να ήταν σύμπτωση, αλλά η έννοια της κοινωνικής επιχειρηματικότητας σε συνδυασμό με την προστασία του περιβάλλοντος που γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα σήμερα, είναι ίσως ένας καλός ιονός στο κομμάτι αυτό. Μας έλεγε και προηγουμένως ο εκπρόσωπος της περιφέρειας, αν δεν κάνω λάθος, παροχή υπηρεσιών υγείας, ένα κομμάτι το οποίο αρχίζει και αναπτύσσεται και μπορεί πραγματικά έχει περιθώρια εξέλιξη σε πολύ μεγάλο βαθμό. Κτηνοτροφία, δασοπονία, τουρισμός, ευπαθείς κοινωνικές ομάδες είναι στοιχεία τα οποία ο κόσμος θέλει να δοθεί ιδιαίτερη έμφαση. Φυσικά, μπορεί το κομμάτι των τροφίμων να φαίνεται τελευταίο στη λίστα, γιατί είχαμε μια πολύ μεγάλη λίστα από παράγοντες, αλλά είναι ένα κομμάτι στο οποίο πραγματικά όταν δουν τις δυνατότητες και τις προκλήσεις που υπάρχουν, σίγουρα και αυτό θα ανέβει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Μείωση της ανεργίας, τα είπαμε προηγουμένως. Τώρα, όσον αφορά το πλαίσιο υποστήριξης κοινωνικής επιχειρηματικότητας, έχουμε πραγματικά μια μεγάλη λίστα, αλλά τα 5 σημαντικότερα εμπόδια τα οποία βλέπει ο κόσμος είναι ενδεχομένως η γραφειοκρατία, το πώς θα ξεκινήσει μια επιχείρηση, το αν θα υπάρχει εκπαίδευση και κατάρτιση των κατοίκων σε σχέση με το κομμάτι αυτό. Τουλάχιστον σε ό,τι μας αφορά, προσπαθούμε να δώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερη πληροφορία, γνώση, η οποία να είναι έμπρακτη, να εφαρμόζεται πραγματικά στην πράξη για να το αξιοποιήσουν. Είναι ευχής έργο που βρίσκονται και βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος και στην αίθουσα αυτή και προφανώς τους βλέπω να παρακολουθούν με ενδιαφέρον όλα αυτά τα οποία λέμε και είναι κάτι το οποίο όταν θα έρθει η ώρα της λήψης των αποφάσεων πιστεύω θα συμβάλλουν καθοριστικά και στο κομμάτι αυτό και για το καλό της χώρας και για το καλό του νομού και της ευρύτερης συγκεκριμένης περιοχής. Άρα οι τομείς που θέλουν υποστήριξη είναι καταρχήν επιχορηγήσεις, θέλουν ανάπτυξη χρηματοδοτικών εργαλείων, αλλά και επιστημονική και συμβουλευτική υποστήριξη από πανεπιστήμια και ΤΕΗ. Και εδώ έτσι το έχω λίγο βάρος μέσα μου, ξέρω βέβαια λίγο ο κ. Βλαχογιάννης. Αυτό το οποίο είπε ήταν σκληρό και άδικο. Δεν θα ήθελα βέβαια να πω κάποια πράγματα στα οποία δεν είναι παρόν, γιατί έχω ζήσει στο Περτούλι, έχω ζήσει 15 χρόνια
Και πραγματικά όλα αυτά τα χρόνια τα οποία βρίσκεται στα 70-80 χρόνια, τα οποία είναι το πανεπιστήμιο, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στην περιοχή, μόνο θετικά έχει προσφέρει. Μόνο θετικά έχει προσφέρει. Τώρα κάποιες λεπτομέρειες κλπ. Είναι ένα θέμα το οποίο ίσως δεν θα έπρεπε να το συζητήσουμε αυτή τη στιγμή, αλλά και ο ίδιος δεν είναι παρόν. Διοργάνωση ημερίδων και σεμιναρίων είναι κάτι που χρειάζεται. Αυτή είναι η πρώτη ημερίδα που θα γίνει. Θα ακολουθήσουν και άλλες ημερίδες, θα γίνουν και άλλα σεμινάρια, προκειμένου όλο αυτό το πράγμα να μπορέσουμε να το βάζουμε να λειτουργήσει. Και αυτό είναι το σημαντικό αποτέλεσμα. Συμμετείχαν κυρίως άνδρες, κάθε ηλικίας, να μην σας κουράζουμε νούμερα, επίπεδο εκπαίδευσης, από όλα τα επίπεδα εκπαίδευσης, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, πανεπιστήμιο, μεταπτυχιακές σπουδές, είναι άνθρωποι οι οποίοι ζουν στην περιοχή. Τα διάφορα φύση του επαγγέλματος, να μην σας κουράζω, εισόδημα, περιοχή, ο πληθυσμός που μένουν, μόνιμοι κάτοικοι εδώ. Ήταν όλη από την περιοχή εδώ πέρα, αλλά για 7 στους 10 ήταν μόνιμοι κάτοικοι του Δήμου Πύλης. Σαν επιλογό, θα ήθελα να σας δείξω κάτι το οποίο πραγματικά κάποια στιγμή θέλω να δω να υπάρχει και στην περιοχή. Κάτι αντίστοιχο. Καλώς ήρθατε στο νέο επεισόδιο του Business Planet. Βρισκόμαστε στη Σύρο, στην καρδιά των ελληνικών κυκλάδων. Η Ελλάδα αντιμετωπίζει 6 χρόνια ύφεσης και ενεργεία ρεκόρ 27,6%. Για να ανταπεξέλθουν, μια ομάδα γενικών ένωσαν τις δυνάμεις τους και δημιούργησαν ένα συνεταιρισμό κατά της κρίσης. Δείτε. Αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της οικονομίας της Σύρου. Κάθε μέρα περίπου 20 γυναίκες ετοιμάζουν παραδοσιακά ελληνικά γεύματα, που στη συνέχεια πουλούν στο κεντρικό εστιατόριο του νησιού. Από το 2000 το εισόδημα του συνεταιρισμού έκανε εφικτή την ανακαίνιση του μοναστηριού που στεγάζεται η κουζίνα. Τα κέρδη διανέμονται σε φιλανθρωπικές οργανώσεις. Ο ετήσιος τζίρος που φτάνει τα 400.000 ευρώ έχει πληγεί από την κρίση, ωστόσο οι θέσεις εργασίας δεν μειώθηκαν. Λόγω κρίσης έχουν έρθει περισσότερα μέλη και εργάζονται στο συνεταιρισμό, για τον λόγο που έχασαν κάποιοι σύζυγοι τους τις δουλειές και εδώ κερδίζουν περίπου ένα 20% περισσότερο από ό,τι να ήταν στην εξωτερική εργασία με ένα εργοδότη. Για να αντιμετωπίσει την κρίση, ο συνεταιρισμός έχει ξεκινήσει επικοινωνιακή καμπάνια και κερδίζει νέους πελάτες κάθε μέρα. Η επιχείρησή μας προσαρμόστηκε και κατεβάσαμε τις τιμές αναμερίδα 1 ευρώ και σε κάποια άτομα έχουμε μια ιδιαίτερη έκπτωση που μας το ζήτησαν τα σωματεία και σε άλλους που δεν έχουν την έκπτωση τους δίνουμε κάποιες φραγίδες και έχουν ένα δώρο από την επιχείρηση. Μία στις 4 επιχειρήσεις που ιδρύονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι κοινωνική επιχείρηση. Γιατί συμβαίνει αυτό, θα μας εξηγήσει ο ειδικός. Η ΣΕΚΟ, Ευρωπαϊκή Συνομοσπονδία Συνεταιρισμών, εκπροσωπεί περίπου 50.000 επιχειρήσεις με 1,4 εκατομμύρια εργαζόμενους και συνολικό τζίρο 50 εκατομμύρια ευρώ ετησίως. Σε περίοδους κρίσης, οι κοινωνικές επιχειρήσεις γίνονται ακόμα πιο σημαντικές. Δύναμη των κοινωνικών επιχειρήσεων αποτελεί το γεγονός ότι δεν στηρίζονται σε τραπεζικά δάνεια. Τα κεφάλαια κίνησης συγκεντρώνονται με διάφορους τρόπους και όχι μόνο σε χρήματα. Επίσης, οι κοινωνικές επιχειρήσεις είναι ευέλικτες σε τοπικό επίπεδο. Οι επιχειρήσεις μπορούν να βοηθήσουν την Ελλάδα να βγει από την κρίση. Ο κλάδος γνωρίζει άνθηση. Σύμφωνα με τα στοιχεία, το ΑΕΠ των συνεταιρισμών στην Ελλάδα ανέρχεται σε 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ. Μάλιστα, σημειώνει αύξηση, σε αντίθεση με το ιστορικό ΑΕΠ που μειώνεται λόγω της κρίσης. Για μας το μυστικό της επιτυχίας είναι που αγαπάμε πολύ αυτό που κάνουμε, που δίνουμε έμφαση στην ποιότητα και που δεν τα παρατάμε στην πρώτη δυσκολία. Λοιπόν, φιλοδοξώ και ελπίζω ένα αντίστοιχο, ξέρω να έρθει πάλι το συγκεκριμένο κανάλι και να κάνει κάτι αντίστοιχο για το Δήμο Πύλης μετά από 2-3 χρόνια, δεν ξέρω, να είμαστε καλά. Άρα, μπορεί κάποιος να γίνει κοινωνικός επιχειρηματίας και σαν επίλογο θα μπορούσα να πω ότι ό,τι είμαστε σήμερα είναι αποτέλεσμα το τι κάναμε εμείς στο παρελθόν. Οτιδήποτε ευχόμαστε να γίνει στο μέλλον εξαρτάται από το τι θα κάνουμε εμείς σήμερα, στο παρόν. Έχουμε τη δύναμη, πιστεύω, να φτιάξουμε τους εαυτούς μας, αλλά ο καθένας σας αποφασίζει το πώς θα δράσει τώρα. Και όσοι πιστεύω είστε εδώ,
μόνο κερδισμένοι θα είστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.